Συνεχίζω σε αυτό το podcast με αυτή την ενδιαφέρουσα έννοια της ΔΕΠΗ και τις κοινωνικές σχέσεις. Οι έφηβοι με ΔΕΠΗ ενίοτε παρουσιάζουν σημαντικές δυσκολίες στις σχέσεις τους και βλάβες στις κοινωνικές τους δεξιότητες. Σε μια ηλικία όπου οι φίλοι τους γίνονται πιο αυτόνομοι και ανοίγονται ευκολότερα στους άλλους, αυτοί οι έφηβοι μπορεί να αποβληθούν από τους συνομιλικούς τους και να απομονωθούν. Γιατί δυστυχώς πολλοί από αυτούς δεν αντιλαμβάνονται σωστά τα κοινωνικά μηνύματα ή τα παρερμηνεύουν με λανθασμένο τρόπο. Οι δυσκολίες τους να συγκεντρωθούν στα λόγια των συνομιλητών τους συμβάλλει επίσης στις δυσκολίες σχέσεων. Δηλαδή ένα τέτοιο παιδί μπορεί να παρέμβει μέσα σε μια παρέα και να αρχίσει να μιλάει ακατάπαυστα χωρίς να δίνει καμία σημασία στο τι λένε οι άλλοι, κάτι το οποίο θα αναγκαστούν οι άλλοι να το αποβάλουν από την παρέα. Επίσης το παιδί αυτό δεν θα αντιληφθεί τη δυσφορία των συνομιλητών του, των φίλων του, ή μπορεί να έχει μια λανθασμένη κατανόηση της συζήτησης με τον τρόπο που κινείται, ούτε κατανοούν σωστά τις ανάγκες των συνομιλητών τους. Αυτό τους εμποδίζει να προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους με τρόπους που αναλογεί σε μια κατάσταση. Εμπόδιο επίσης στην απόκτηση κοινωνικών δεξιοτήτων μπορεί να αποτελέσουν και άλλα συσχετιζόμενα συμπτώματα, όπως η παρορμητικότητα, η συναισθηματική υπεραντίδραση και η στάση της επικέντρωσης στον εαυτό. Τέλος, δεν πρέπει να ξεχνούμε την πιθανότητα της συνοσυρότητας της ΔΕΠΗ με διαταραχές του αυτιστικού φάσματος. Οι υποσυνδρομικά συμπτώματα του αυτιστικού φάσματος μπορεί επίσης να απαντηθούν σε εφήβους με ΔΕΠΗ. Οι γενικευμένου τύπου λανθασμένες εντυπώσεις ότι οι άλλοι διάκυνται από πρόθεση εχθρικά απέναντι σε αυτούς και οι γενικευμένες αρνητικές αντιλήψεις τους μπορεί να οδηγήσουν σε επιθετικές συμπεριφορές στις κοινωνικές τους ανταλλαγές με τους άλλους. Ωστόσο η προκατάληψη δεν αφορά μόνο τους εφήβους που πάσχουν από ΔΕΠΗ. Δυστυχώς είναι συχνή μια πιο επικριτική στάση του περιβάλλοντος απέναντί τους, μια παραγνώριση των συγκεκριμένων δυσκολιών που αυτοί οι έφηβοι αντιμετωπίζουν σχετικά με τα καθημερινά τους προβλήματα. Π.χ. όταν ένας από αυτούς τους εφήβους συχνά φτάνει με καθυστέρηση σε κάποια συνάντηση, το περιβάλλον αντιλαμβάνεται μόνο εγωκεντρισμό και διαφορία, ενώ το πραγματικό πρόβλημα μπορεί να αφορά μια δυσχέρεια του παιδιού να προείδει και να οργανώσει τις πράξεις του. Δύο λόγια μόνο για τις θεραπείες, οι οποίες αφορούν ψυχοαναπτυξιακές προσεγγίσεις, σωστή πληροφόρηση και των πασχόντων και των οικογενειών τους, σωστή καθοδήγηση στη γονεϊκή φροντίδα, στις παρεμβάσεις στο σχολείο. Χρήσιμες είναι οι γνωστικοσυμπεριφερικές θεραπείες και οι επανεκπαιδευτικές προσεγγίσεις. Εάν περάσουν εβδομάδες και δεν δούμε αποτελέσματα, ίσως τότε χρειαστεί να συζητήσουμε χορήγηση ειδικών φαρμάκων για να ελαττωθούν τα κυρία συμπτώματα και να διευκολυνθούν έτσι οι άλλου τύπου θεραπευτικές προσεγγίσεις. Οι φαρμακολογικές προσεγγίσεις αφορούν φάρμακα τύπου ριταλίνης γενικά, ψυχοδιαγερτικά όπως μεθυλφενιδάτη, χορηγούνται με ιατρική συνταγή και υπάρχουν και μορφές με παρατεταμένη απελευθέρωση της ουσίας. Τώρα, δεν θα πω παραπάνω για αυτά γιατί είναι αρκετά εξειδικευμένα, αλλά θα περάσω στο ΔΕΠΗ και διαπροσωπικές σχέσεις στο σήμερα. Από παλιά οι φιλόσοφοι ονειρευόταν το εγκεφαλοσκόπιο,
ένα μυθικό μηχάνημα που θα πρόβαλε τις σκέψεις πάνω σε μια οθόνη και οι κοινωνιολόγοι έψαχναν εργαλεία για να κάνουν φανερό τον τρόπο λειτουργίας της ανθρώπινης φύσης. Το πρόβλημα όμως είναι ότι οι ανθρώπινες σκέψεις είναι σύνθετες προτάσεις και ως εκ τούτου δύσκολες στην ανάλυση. Σήμερα τα big data από το ίντερνετ καθώς και άλλες διαδικτυακές απαντήσεις δεν είναι μεν προϊόντα κεφαλοσκοπίου, αλλά προσφέρουν πληροφορίες που δεν υπήρχαν πια για την ψυχή των ατόμων. Ο κόσμος εξομολογείται εκ βαθέως στο διαδίκτυο, είτε επειδή υπάρχουν συνέπειες, είτε επειδή δεν υπάρχουν. Ξεφορτώνονται επιθυμίες ή φόβους, χωρίς να υπάρχει απέναντι ένα πραγματικό πρόσωπο που θα αντιδράσει με καταφρόνια. Έτσι, αφήνουν διαδικτυακά ίχνη που συλλέγονται, αναλύονται και προέρχονται από όλα τα κομμάτια της ζωής. Γιατί αυτή η εισαγωγή? Ο λόγος είναι ότι ζούμε πλέον στην εποχή της διάσπασης της προσοχής. Και ένας λόγος γι' αυτό είναι το διαδίκτυο. Αυτό μας φέρνει στο θέμα μας, δηλαδή τη ΔΕΠ στην ενήλικη ζωή. Στην κλινική μου εμπειρία, άπειρες είναι οι φορές που φοιτητές, νεαροί και άλλοι ενήλικες κατέβηγαν σε μένα για πληθώρα συμπτωμάτων που μια πολύ προσεκτική ανάγνωση αποκαλύπτει σαν υπόστρωμα της ΔΕΠ. Συγχαρητήρια λοιπόν και σε εσάς και σε μένα. Βγάζουμε τη διάγνωση. Και λοιπόν τι κάνουμε μετά? Σας βεβαιώνω πως το να βρεις γιατί η ζωή σου ήταν τόσο δύσκολη μέχρι σήμερα μπορεί να τα αλλάξει όλα. Σήμερα υπάρχουν πολλοί επαγγελματίες γιατροί, θεραπευτές, coaches και εκπαιδευτικοί που στη συνεργασία μαζί σου μπορούν να σε βοηθήσουν, αν έχεις ΔΕΠΗ, να αναπτύξεις καινούριες δεξιότητες ή να καταστρώσεις κάποιο σχέδιο και επιτυχία. Υπάρχουν επίσης φάρμακα που μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Υπάρχουν τρόποι να οργανώσεις το πρόγραμμά σου και ακόμη να αλλάξεις επάγγελμα αν αυτό απαιτείται. Με όλη αυτή τη γνώση έρχεται δύναμη. Δύναμη να αποκτήσεις έλεγχο της ζωής σου και να ξαναγράψεις την ιστορία σου. Άρχισα να δουλεύω στη ΔΕΠΗ με τον καθηγητή ψυχοφαρμακολογίας, τον Γκρίνμπεργκ, που ήταν τότε ο απόλυτα ειδικός στο πρώτο μέρος της παιδοψυχιατρικής μου ειδικότητας στη δεκαετία 70-80 στο New York Hospital του Columbia University. Ήταν μια εποχή, θα το έλεγα, η εποχή της ριταλίνης και του μελερίλ, ενός αντιψυχωσικού φαρμάκου που έχει αποσυρθεί. Ήταν απίστευτο μεγάλος ο αριθμός των παιδιών που καταφέραμε να κρατήσουμε στο σχολείο μέσα στο Χάρλεμ, γιατί το νοσοκομείο μας ήταν στη μέση του γκέτο, και να ανοίξουμε για αυτά τα μαύρα κυρίως παιδιά κάποιο δρόμο για αργότερα. Θυμάμαι ακόμη στην πρακτική μου τον πολύ έξυπνο νεαρό μηχανικό με ΔΕΠΗ που άφησε τη δουλειά του στο ιδιωτικό του γραφείο που ήταν μέλος λόγω της τεράστιας δυσκολίας συγκέντρωσης που είχε. Όταν το ρώτησα πώς κατάφερε να πάρει το πτυχίο, του απάντησε κλέβοντας. Μην με παρεξηγείτε, δεν διατείνομαι πως η ΔΕΠΗ είναι δώρο, παρότι απαντάς σε πολύ έξυπνους και δημιουργικούς ανθρώπους. Έχει δυσκολίες που επηρεάζουν τον κόσμο γύρω σου. Ωστόσο η διάγνωση είναι ερμηνεία για το λόγο που τα πράγματα ήταν τόσο δύσκολα. Δεν είναι δικαιολογία να τα παρατήσεις και να προσπαθήσεις λιγότερο. Μια ερμηνεία σε βοηθάει να κατανοήσεις και να δώσεις νόημα στη συμπεριφορά σου. Δεν θα πρέπει να είναι δικαιολογία για κακές συμπεριφορές ή φτωχή απόδοση. Οι ενήλικες με ΔΕΠΗ συχνά είναι η πιο σκληρή κριτική του εαυτού τους. Οι εμπειρίες της ζωής τους επιβεβαιώνουν για αυτούς την αποτυχία τους να ζήσουν σύμφωνα με τις προσμονές τους ή εκείνων που οι άλλοι έθεσαν για αυτούς. Ωστόσο, όταν βάλεις ένα τίτλο σε αυτό που ζεις, ανοίγεις την πόρτα για αλλαγές.
Κοιτάς τα προβλήματα και τις αποτυχίες σου μέσα από το φακό μιας πραγματικής νευροβιολογικής διαταραχής και τις ερμηνεύεις με ευρύτερους όρους ικανοτήτων και αδυναμιών αντί να κατηγορείς τον εαυτό σου. Αντί να βλέπεις τα προβλήματά σου σαν άλυτα, μπορείς επιτέλους να αποδεχτείς αυτό που είσαι και να αντικαταστήσεις την απελπισία με την ελπίδα και την κριτική με την κατανόηση. Η ΔΕΠΗ μέχρι τώρα θεωρείται σαν μια διαταραχή η οποία κατά κύριο λόγο φθήνει στη διάρκεια της εφηβείας. Ωστόσο τα τελευταία δεδομένα δείχνουν ότι στην πλειονότητα των περιπτώσεων επιμένει και στην ενήλικη ζωή με κλινικές και ψυχοκοινωνικές επιπτώσεις. Η ΔΕΠΗ αφορά τα 4,4% του πληθυσμού. Αν έχεις ΔΕΠΗ, έχεις 75% πιθανότητες να την έχεις κληρονομήσει από έναν από τους γονείς σου. Αν και υπάρχει κόσμος που αμφισβητεί την αλήθεια της ΔΕΠΗ, ωστόσο είναι μια σοβαρή νόσος. Οι ενήλικες με ΔΕΠΗ έχουν χαμηλότερο κοινωνικό-πολιτισμικό επίπεδο, χαμηλότερη σχολική απόδοση και υψηλότερο ιατρικό κόστος. Παίρνουν μέρος σε περισσότερες ρυψοκίνδυνες συμπεριφορές όπως τζόγος, κατάχρηση ουσιών σε υψηλότερο ποσοστό, περισσότερα αυτοκινητιστικά δυστυχήματα, υψηλότερα ποσοστά για τυχαίες εγκυμοσύνες ή σεξουαλικά μεταδιδόμενες νόσους. Μία έρευνα βρήκε πως μόνο το 24% των ενηλίκων με ΔΕΠΗ είχε δουλειά σε σχέση με 79% των ενηλίκων χωρίς ΔΕΠΗ. Αυτό βελτιώθηκε μετά τη χρήση θεραπευτικής αγωγής. Υπάρχουν 3 περιπτώσεις της διαταραχής: με απροσεξία, υπερκινητικότητα, παρορμητικότητα ή με συνδυασμό των παραπάνω. Ο πρώτος τύπος, με προσεξία δηλαδή, έχει εύκολη απόσπαση προσοχής, αποδιοργάνωση, δυσκολία επεξεργασίας λεπτομεριών, λάθη από προσεξία, δυσκολίες εστίασης σε κάποια δουλειά, δυσκολία να ακολουθήσει κανείς οδηγίες ώστε να τελειώσει κάτι, αποφυγή εργασιών που απαιτούν νοητική προσπάθεια. Ο έφηβος αυτός χάνει συχνά πράγματα και όταν του μιλάς δεν σε προσέχει. Ο δεύτερος τύπος τώρα έχει σαν χαρακτηριστικά το αίσθημα του εγκινήσει ή σαν να τον οδηγεί μια μηχανή. Δεν μένει ακίνητο σε μια καρέκλα, δυσκολεύεται να περιμένει στη σειρά ή να σταθεί σε ουρά, διακόπτει τους άλλους ή παρεμβάλλεται, απαντάει πριν ολοκληρωθεί μια ερώτηση. Μιλάει ακατάπαυστα, τρέχει ολόγυρα ή σκαρφαλώνει υπερβολικά. Για να μπει η διάγνωση, τα συμπεράσματα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί πριν από την ηλικία των 7 ετών. Εξακολουθεί βέβαια να υπάρχει λαθασμένη αντίληψη ότι τα άτομα αυτά είναι απλά τεμπέληδες. Παλιά τα ονόμαζαν, όπως προαναφέραμε, ελάχιστη εγκεφαλική της λειτουργία ή μετά το 1950 σαν υπερκινητική υπερορμητική διαταραχή. Τώρα, σε πολύ μεγάλη περίληψη να επαναλάβουμε τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ. Ο έφηβος βάζει πολλές δραστηριότητες στο πρόγραμμά του. Φτιάχνει λίστες που δεν τις ικανοποιεί ποτέ. Παίρνει πολλές ειδοποιήσεις για υπέρβαση ταχύτητας. Έχει το αίσθημα ότι δεν ζει στις δυνατότητές του. Παραπονιέται συνέχεια. Θυμώνει εύκολα. Έχει μια εσωτερική αναταραχή. Δυσκολεύεται να φτιάξει ή να κρατήσει φίλους. Έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση. Τον απολύουν εύκολα. Αλλάζει συχνά δουλειές. Τον επιτιμούν στη δουλειά του γιατί αποσπάται ή γιατί δεν ακολουθεί κανόνες. Δυσκολεύεται να γνωρίζει τους άγραφους κανόνες της δουλειάς του. Μιλάει μεγαλόφωνα σε παρέα.